Γεια σας. Θα σας δείξω ένα από τους πιο αξιόπιστους τρόπους να ασφαλίσετε μια απλή, ξύλινη, αλουμινένια, μεταλλική ή πόρτα ασφαλείας. Με την μπάρα του Πάολο Ντόρς. Μια μπάρα που έχει ένα βάρος γύρω στα 2 κιλά στο 1 μέτρο. Οι κινήσεις που κάνουμε είναι πάρα πολύ απλές. Ξεκινώντας με τα πόμολα που έχουμε στο κάτω μέρος, τοποθετούμε το ένα σημείο. Αριστερά. Το ίδιο κάνουμε και δεξιά, σφίγγουμε τα πόμολα, τελειώσαμε. Έχουμε τοποθετήσει και ασφαλίσει το σπίτι μας από οποιαδήποτε εισβολή. Η μπάρα έχει βάρος μέχρι 2 τόνους, η τοποθέτησή της μπορεί να γίνει σε μεταλλικές κάστες, σε αλουμινένιες, ακόμα και στον τοίχο. Το πώς θα βγάλουμε την μπάρα πάλι με 2 απλές κινήσεις είναι: πιάνουμε τους μηχανισμούς ολίσθησης, ξεβιδώνουμε, τραβάμε προς το κέντρο και η μπάρα μας βγήκε. Μηχανισμός πάρα πολύ εύκολο στη χρήση του. Τοποθετούμε την μπάρα μας 1, 2, σφίγγουμε, τελειώσαμε. Εάν κάποιος θέλει η μπάρα να είναι σταθερή πάνω στην πόρτα του, γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Μέσα από 2 ειδικές υποδοχές εδώ βάζουμε βίδες ασφαλείας βαρέου τύπου και η μπάρα ανοίγει μαζί με την πόρτα. Εάν όμως κάποιος θέλει απλά το βράδυ ή όποτε αποφασίσει αυτός να ασφαλιστεί, με 2 απλές κινήσεις, μία, βγήκε. Μία, βγήκε. Εύκολη τοποθέτηση, χαμηλό κόστος, 100% ασφάλεια όταν είμαστε μέσα στο σπίτι.